Καλησπέρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεσαι εδώ. Μεγάλη μου χαρά. Σε ένα κομβικό σημείο και από τα πιο όμορφα σημεία για μένα στο Παραλίμνη. Και πέραν το ότι είναι ένα όμορφο μέρος, ήθελα να βρισκόμαστε εδώ καθώς θεωρώ ότι με τα όσα ακούγονται, με τα όσα συζητάει ο κόσμος, ότι ο Γιάννης Καρούσος διεκδικεί τη θέση του Περιφερειάρχη, αλλά με το Παραλίμνη ή υπάρχει ένα θέμα ή δεν γνωρίζει καλά το Παραλίμνη. Σωστά? Καταρχάς ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αχαρώ να τα πούμε έτσι αυτήν την λίγη ώρα και ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα να ενημερωθούν και αρκετοί. Για όσους δεν το γνωρίζουν, ή μάλλον πολλοί το γνωρίζουν, αλλά αρκετοί δεν το γνωρίζουν. Γεννήθηκα, μεγάλωσα στην Αγία Αννάβα, αλλά τα πιο όμορφα μου χρόνια τα μαθητικά τα πέρασα στο Παραλίμνη. Στο Παραλίμνη είναι οι καλύτεροι μου φίλοι, οι κουμπάροι μου. Έχω συγγενείς στο Παραλίμνη, η παιδιά μου έχει αδερφή στο Παραλίμνη. Αναμνήσεις, μαθητικά χρόνια, πάρα πολλά. Και ταυτόχρονα ουσιαστικά μέχρι και τα 12 μου μεγάλωσα στον Πρωταρά. Ο πατέρας μου δραστηριοποιείται στον Πρωταρά. Ήταν επιχειρηματίας ανάπτυξης γης, είχε και τουριστικές μονάδες τότε και έμαθα να κολυμπώ στην παραλία του Green Bay. Εκεί έμαθα να κολυμπώ. Είχαμε σπίτι στον Πρωταρά και τα καλοκαίρια μας τα περνούσαμε στον Πρωταρά. Στην περιοχή του Green Bay? Λίγο πιο πάνω από το Green Bay. Εκεί που είναι τα φώτα, τα πρώτα του Πρωταρά, ήταν κάπου εκεί το σπίτι. Κάθε Πέμπτη βράδυ είμαστε στον Πρωταρά με τον αδερφό μου για να χορέψουμε εκεί στο Green Bay που είχε κυπριακή βραδιά. Έχω έντονες αναμνήσεις και πέρασα και περνώ φυσικά πάρα πολύ όμορφα και ωραία στο Παραλίμνη. Μετακτικό στο Παραλίμνη, στις ταβέρνες, στα μπαράκια, στις καφετέριες, στα καταστήματα και καμιά φορά διερωτούμε και εγώ από πού βγαίνει αυτόν το κουτσομπολιό, να το πω, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Είναι μια συζήτηση. Δεν στέκει καθόλου. Ναι. Ίσως να πηγάζει από το γεγονός ότι όταν θα γινόταν ο διαχωρισμός των δήμων, των διαμερισμάτων, ο Γιάννης ο Καρούσος επάλεψε πάρα πολύ για την Αγία Νάπα και θεωρούσαν αρκετοί ότι το Παραλίμνη ήταν σαν εχθρός του. Δεν ήθελε με τίποτε, ας πούμε, να ακούσουν για το γεγονός ότι το Παραλίμνη την Αγία Νάπα θα μπορούσαν να έχουν μια μίξη. Για τους οπαδούς του ενός δήμου, ένας δήμος δημιουργείται ουσιαστικά με την περιφέρεια. Και πρέπει, όταν θέλουμε να συνεταιρέψουμε τον οποιοδήποτε, πρέπει να καταλαβαίνουμε και να κατανοούμε τις ιδιαιτερότητες του καθενός. Έτσι όπως έχει ολοκληρωθεί το θέμα από τη Βουλή, όπου έχουμε μία περιφέρεια κάτω από 2 δήμους, είναι ένα πάρα πολύ καλό σενάριο. Δεν είμαι δογματικός, θα το δούμε στην πορεία, αλλά για τους οπαδούς του ενός δήμου, για τις συνένωσεις, είναι η περιφέρεια, η οποία έχει το μοναδικό πλεονέκτημα να αποτελείται μόνο από 2 δήμους, ενώ για παράδειγμα στη Λευκοσία είναι 6-7 δήμοι και 100 κοινότητες. Εμείς παίρνουμε εξουσίες, όπως στην Πολεδομία για παράδειγμα, ενώ άλλοι χάνουν την εξουσία. Δήμος Λευκοσίας, Λάρνακας, Λεμεσού και Πάφου χάνουν αυτή την αρμοδιότητα και πάει περιφερειακά. Ναι. Ενώ εμείς τη λαμβάνουμε. Ναι. Θα δουλέψει το σύστημα και θα δούμε, αλλά το θέμα τότε, μέχρι και το Δεκέμβρη που ήμουν και το 19 που ήμουν και υπουργός, δεν τέθηκε το θέμα του ενός δήμου από κανέναν μέχρι τότε. Έχουμε όμως απόφαση, η Βουλή ψήφισε τη σοφία της αυτόν που ψήφισε, οφείλουμε να πάμε να το υλοποιήσουμε, να αφήσουμε πίσω μας το παρελθόν, να δούμε μπροστά. Αυτό είναι το θέμα. Ποιο είναι το καλύτερο για την περιοχή, ποιο είναι το καλύτερο για την επαρχία Αμμοχώστου. Παίρνουμε σε μια νέα μεταρρύθμιση, πρέπει να την υλοποιήσουμε για να είμαστε παραγωγικοί, να προσφέρουμε υπηρεσίες στους πολίτες, να μετατρέψουμε την Αμμόχωστο, όπως λέω και το όραμα μου είναι να την μετατρέψουμε στην καλύτερη επαρχία για να ζεις, να εργάζεσαι και να μεγαλώνεις τα παιδιά σου, την καλύτερη επαρχία για να επισκέπτεσαι και να επενδύεις. Είναι 5 λέξεις, 5 φράσεις τις οποίες πρέπει να επικεντρωθούμε τώρα με τις αλλαγές που υπάρχουν, αυξημένες εξουσίες στα δημαρχία, αυξημένες εξουσίες στην περιφέρεια και το σημαντικό είναι να κάνουμε μια καλή αρχή. Η αρχή είναι το ίμιση του παντός. Συμφωνώ απόλυτα. Επιστρέφω πίσω στο θέμα Γιάννης Καρούσος και Παραλίμνη, διόρθωσέ με. Απλά είχα ακούσει παλαιότερα ότι ο πατέρας σου είχε εμπλοκή μέσα στα αθλητικά δρόμενα του Παραλιμνίου, συγκεκριμένα στην ποδοσφαιρική ένωση νέων Παραλιμνίου.
Αν μου πεις να σου πω την δεκάδα της Ένωσης προς το τέλος της δεκαετίας του 80, μπορεί να σου την πω... Πρόσεξε, γιατί μπορεί να σε βάλω με την... Από τον Κλέφτη, τον Καφέδη, τους αδερφούς Κίτου, Τάσο Ζουβάνης, Μιχάλης Οικονόμου. Θυμάμαι... Είχες και επισκέψεις στο γήπεδο? Και ο πατέρας μου ήταν αντιπρόεδρος της Ένωσης για μια σημαντική περίοδο και ο κύριος χρηματοδότης μάλιστα της Ένωσης Νέων Παραλιμνίου. Άντε. Υπάρχουν και φωτογραφίες, υπάρχει μια πολύ καλή ιστοσελίδα στο διαδίκτυο, στα κοινωνικά δίκτυα της Ένωσης που βγάζουν φωτογραφίες. Θα δείτε πολλές φωτογραφίες που γράφουν Καρούσος Estates. Και μάλιστα δεν είχαν ένα παιχνίδι. Στο παλιό γήπεδο. Στο παλιό γήπεδο στη Μικρή Τούμπα. Έκανα ένα βίντεο και έχω αναφερθεί στη Μικρή Τούμπα, το έχω πει γιατί γνωρίζω ότι ήταν. Δεν είχαν ένα παιχνίδι. Και μάλιστα σε πολλά μάτς, σε πολλά παιχνίδια ο πατέρας μου, επειδή φοβόταν από επεισόδια, αφού ήμουν 12-13 χρόνων, με βάζε στον πάγκο της Ένωσης, να παίζε Ένωσης Ομόνια, Ένωσης ΑΠΟΕΛ, Ένωσης Ανόρθωσης, καθόμουν στον πάγκο μαζί με τους παίχτες. Ναι. Όταν ήμουν πιο μεγάλος μάλιστα, θυμούμαι χαρακτηριστικά τον ημιτελικό με τον Απόλλωνα, Ένωσης Απόλλωνας και τα επεισόδια, ήμουν μέσα στα επεισόδια. Ναι. Ένιωσα και εγώ την αδικία με τους φίλους μου τους Ενωσίδες, γιατί ήμουν στο παιχνίδι και μαζί τους εκεί ήμουν σε αυτούς που αντιδράσα, διότι ήταν μια πολύ μεγάλη αδικία. Αλλά για χρόνια ο πατέρας μου βοηθούσε, πρόσφερε στην Ένωση, μάλιστα τα καταστήματα που υπάρχουν στον Πρωταράν, που είναι της Ένωσης Νέων Παραλιμνίου, την εργολαβία, την είχε προσφέρει ο πατέρας μου δώρο, ως δωρεά προς την Ένωση. Όντως. Ναι, και σήμερα είναι ίσως η μόνη περιουσιακό στοιχείο που έχει η Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Και πρόσφερε και τότε κάποια διαμερίσματα για κληρώσεις κτλ. Ήταν πάντα δίπλα από την Ένωση. Πάντα κοντά, πάντα στο Παραλίμνη και ο πατέρας μου είχε πολλούς κουμπάρους, φίλους, δραστηριοποιητές στον Πρωταράν, όπως έχω πει. Ναι. Επομένως και φίλους και επαγγελματικά και σχολεία στο Παραλίμνη. Και όπως είπα και στην αρχή, ξέρεις, διερωτούμε καμιά φορά προς τι αυτή η κακία από κάποιους, όχι από η μεγάλη μερίδα από το Παραλίμνη δεν συμμερίζεται αυτής της άποψης. Απλά υπάρχει μια μεταφορά κακών σχόλιων που γίνονται, απλά απορείς εσύ για ποιο λόγο γίνονται. Τώρα η Αγία Νάπα Παραλίμνη πρέπει να θυμούμαστε ότι εγώ ήμουν ο δήμαρχος της Αγίας Νάπας και έκανα ό,τι ήταν καλύτερο για την Αγία Νάπα. Κάναμε έργα, κάναμε αλλαγές, τομές, καινοτομίες, επεκτείναμε την τουριστική περίοδο και όπως λέω και τώρα, σαν δήμαρχος πρόσφερα στον τόπο μου, σαν υπουργός στη χώρα μου, τώρα είναι ευκαιρία να προσφέρω για ολόκληρη την επαρχία. Και ιδιαίτερα εδώ στον Πρωταράν που μιλούμε, γνωρίζω και ξέρω τον τρόπο πώς θα βελτιώσουμε αρκετά πράγματα για να κάνουμε αλλαγές. Το τουριστικό προϊόν, αλλά και το Δήμο Παραλιμνίου. Και τα δύο, βέβαια. Ναι. Μιλήσαμε για το Παραλίμνη. Τι γίνεται με τα άλλα χωριά? Γνωρίζει ο Γιάννης Καρούσος τα υπόλοιπα χωριά της Ελεύθερης Επαρχίας αμοχώς του? Αν ναι, ποια η σχέση του με αυτά? Μια διαφορά που έχω από τους άλλους ανθυποψηφίους είναι το γεγονός ότι γνωρίζω την επαρχία από άκρη σε άκρη. Ναι. Όλους τους δήμους και όλες τις κοινότητες έχω κάποια σχέση. Ναι. Έχω ζήσει χαρές και λύπες σχεδόν σε όλα τα σημεία της. Έχω κουμπάρους, φίλους, βαφτιστήρες, βαφτιστικούς, Πεσοτήρα, Λιοπέτρη, Περίνια. Η γυναίκα μου κατάγεται από το Αυγόρο, πρόσφυγες, από τον Άγιο Σέργιο, ο πατέρας της. Έτσι γνωρίζω και από πρώτο χέρι τα προβλήματα που έχουν οι πρόσφυγες, ιδιαίτερα στους συνοικισμούς. Διετέλεσα αντιπρόεδρος του Εθνικού Άχνας για 2 χρόνια περίπου. Και όταν ήταν εκείνη η πορεία που πήγαμε στο UEFA τότε, έτσι γνωρίζω πολύ καλά και την Άχνα και τον πόθο για επιστροφή του κάθε αχνιώτη. Μάλιστα, όποτε είχα φιλοξενούμενους, ακόμα και όταν ήμουν δήμαρχος ή και υπουργός, προσπαθούσα να τους περάσω από τον δρόμο της Άχνας Αχερίτου Βαροσιού για να δουν την κατεχόμενη Άχνα από τη μια πλευρά του δρόμου και το Δασάκιν από την άλλη, για να νιώσουν το τι σημαίνει η τουρκική εισβολή και κατοχή. Έτσι, γνωρίζω όλη την επαρχία. Και είναι όπως έχω πει ένα πλεονέκτημα το οποίο θεωρώ ότι έχω σε σχέση με τους υπόλοιπους. Γνωρίζω τα προβλήματα, γνωρίζω τα θέματα, γνωρίζω τις ιδιαιτερότητες του καθενός. Ξέρεις, πολλοί μου έχουν πει γιατί είχα να πω για τις καλύφες των Δερινιωτών
Ναι, Θέλω να ακούσω το θέμα το συγκεκριμένο. Οποιοσδήποτε έχει σχέση με τη Δερίνια ή αγαπά τη Δερίνια, Ναι. γνωρίζει ότι είναι μια ιδιαιτερότητα των κατοίκων της Δερίνιας αυτή και κάτι το οποίο ίσχυε πριν από την τουρκική εισβολή. Οι Δερονιώτες είχαν παραλία. Είναι κατεχόμενοι σήμερα. Έστειναν καλύφες. Είναι μια παράδοση, ένα έθιμο. Ναι. Μετά την τουρκική εισβολή ήρθαν στις ελεύθερες περιοχές και μάλιστα κατέληξαν εκεί κοντά στην πράσινη γραμμή, εκεί στο φυλάκιο. Μάλιστα. Και δεκαετίες είναι εκεί οι άνθρωποι. Δεν ενοχλούν κανένα. Δεν υπάρχει καμιά ανάπτυξη προς το παρόν εκεί. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποια θέματα για το θέμα αυτό και έτσι, επειδή γνωρίζω από πρώτο χέρι, όπως είπα, και όταν ήμουν μικρός πήγα αρκετές φορές εκεί. Έζησα δηλαδή ακόμα και εκείνον το έθιμο το Δερνιώτο. Γνωρίζω ότι υπάρχει μια ιδιαιτερότητα εκεί που πρέπει να την κατανοήσουμε όλοι μας και ίσως να βοηθήσουμε να προσφέρουμε και καλύτερες υπηρεσίες σε αυτούς τους ανθρώπους. Όχι να πάμε να τους διώξουμε από εκεί. Κάτι παρόμοιο υπάρχει και στο Λιοπέτρι, υπάρχει και στη Σωτήρα, από τη στιγμή που δεν ενοχλούν κανένα, γιατί να μην συνεχίσουν αυτόν το έθιμο. Αλλά στη Δερίνια ειδικά, επειδή έχει σχέση και με την τουρκική εισβολή, έχει σχέση με τον πόθο για επιστροφή, μέχρι να ελευθερωθεί με το καλό η παραλία της Δερίνιας, αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να τους αφήσουμε να μείνουν εκεί, να διατηρήσουν αυτόν το έθιμο και ίσως να τους βοηθήσουμε να το οργανώσουν έτσι και λίγο καλύτερα. Ναι, παρακαλώ. Η Σωτήρα, για παράδειγμα, είναι ο νονός μου. Μια μεγάλη ισχυρή προσωπικότητα μάλλον και έχω και με τη Σωτήρα πάρα πολλούς και ισχυρούς δεσμούς, αν μπορώ να το χαρακτηρίσω έτσι. Γνωρίζω όλη την επαρχία, αρκετά από τα προβλήματα, γνωρίζω τους πρόσφυγες στους συνοικισμούς, τι θέματα έχουν. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνούμε τον προσφυγικό κόσμο. Φυσικά. Γνωρίζω τα θέματα που έχουμε με υποδομές, ιδιαίτερα τις αθλητικές. Το στάδιο της αναγέννησης Δερίνιας, κερκίδες δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Είναι απαράδεκτο μέχρι σήμερα να μην έχουμε καταφέρει να βρούμε λεφτά να ενισχύσουμε τις κερκίδες. Γνωρίζω για τον κάθε ενωσίτη τι σημαίνει να χτιστεί το γήπεδο των παλιών, η μικρή Τούμπα. Και είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η Ένωση την καλύτερη της πορεία την είχε τότε για δύο λόγους. Για το γήπεδο της και για τους παίχτες. Ασφαλέστατα. Ήταν οι παίχτες, ήταν οι ακαδημίες, έβγαζαν παίχτες η ίδια η ομάδα. Συν η ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε εκείνο το γήπεδο ήταν μοναδική. Ήταν πολύ πιο κοντά ο κόσμος, οι φιλάθλοι μαζί με τους παίχτες και νιώθαν το γήπεδο πιο δικό τους. Ή το σκοπευτήριο. Πόσους φίλους έχει το σκοπευτήριο. Έχει 1002 προβλήματα. Ναι. Το σκοπευτήριο πρέπει να δημιουργήσουμε ένα νέο σκοπευτήριο Ολυμπιακών προδιαγραφών. Να γίνονται και παγκόσμιοι αγώνες και ευρωπαϊκοί αγώνες. Να φέρουμε κόσμο, ένας ποσοστός να επεκτείνουμε την τουριστική περίοδο. Αυτές τις ημέρες στην Αγία Νάπα, πριν λίγες ημέρες στην Αγία Νάπα, ήταν το τουρνουά ποδοσφαίρου. Γεμίζει η περιοχή όλη για κάποιες ημέρες. Έχουμε δρόμους, μαραθώνιους, ο δρόμος του αυτισμού, τα τρίαθλα. Θα μπορούσε στον Πρωταρά να γίνεται το μεγαλύτερο τουρνουά beach volley που γίνεται στη Μεσόγειο. Γινόταν παλιά. Γινόταν παλιά, υπάρχουν και τα γήπεδα. Υπάρχουν και τα γήπεδα, όμως δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση σήμερα. Εκεί θα πρέπει να τα στολίδι. Υπάρχει χρηματοδότηση να τα φτιάξει, να τα βελτιώσει το Δημαρχείο ή η Περιφέρεια. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να κάνουμε αλλαγές τομές και να επεκτείνουμε την τουριστική περίοδο. Ακούγοντας την ώρα που μιλούσες, μου βγάζει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ευαισθησίες, άνθρωπος ο οποίος πατάει πάνω στις αναμνήσεις του, θυμάται, έχει θύμησες από παλιά, δεν ξεχνά, έχει αρκετές γνωριμίες σε όλη την επαρχία αναμοχώς του. Και παράλληλα θα έλεγα και άνθρωπος με πλάνο, με βάση τα όσα έχουμε δει από σένα τα τελευταία χρόνια. Και θα ξεκινήσω με αυτό, με το κομμάτι της δημαρχιακής θητείας. Πάντοτε είχες πλάνο, ξεκινούσες από τα πολύ μικρά, διόρθωσε με σε αυτόν, και σιγά σιγά αυτό το πράγμα εξογκωνόταν και ακουγόταν σε παγκύπρια βάση ότι ο Γιάννης Καρούσος δουλεύει πάρα πολύ για τον τόπο του. Είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι όταν μπορείς να ονειρεύεσαι, μπορεί να κάνεις θαύματα. Και πολλές φορές όταν βάζεις ένα όρομα κάτω, πολλές φορές ακούς μουρμουριτά, μα γιατί.
Στην Αγία Άννα δεν ήταν ποτέ στο πλάνο να πάω για δήμαρχος. Ήμουν δημοτικός σύμβουλος, χάσαμε τον δήμαρχο, τον Άκη τον Τσόκο, ο οποίος ήταν και συγγενής μου, πρόσεξα ύφος της μητέρας μου. Κατέβηκα τότε ενάντια όλων των προγνωστικών. Ήμουν το outsider τότε, κανένας δεν πιστεύω ότι θα κερδίσω και κέρδισα τις εκλογές, εκλέγα δήμαρχος. Τότε μάλιστα πολλοί μου είπα, ξέρεις, τώρα σε εκλέξαμε, την επόμενη φορά πρέπει να εκλεγείς μόνος σου. Δούλεψε, πρόσφερε και βγες μετά σε 4 χρόνια που θα έλεγε η θητεία να ζητήσεις την ψήφο του κόσμου. Σεβαστή άποψη. Ένα δημαρχείο με πολλά προβλήματα, έπρεπε να βάλουμε έναν πλάνο κάτω. Έβαλα ένα όραμα πρώτα απ' όλα, ότι ήθελα να μετατρέψω την Αγία Άννα πάνω στο καλύτερο μεσογειακό θέρετρο της Μεσογείου. Ένα θέρετρο μάλιστα, το οποίο οι εργαζόμενοι και οι επιχειρήσεις θα ευημερούν, οι επισκέπτες θα το απολαμβάνουν και που οι πολίτες του θα είναι περήφανοι. Και είπα ότι θα εφαρμόσω την στρατηγική της ολοκληρωμένης τουριστικής εμπειρίας. Τι είναι η ολοκληρωμένη τουριστική εμπειρία? Πρέπει ο επισκέπτης να έχει πράγματα να δει, να κάνει, να έχει εμπειρίες, ούτως ώστε όταν επιστρέψει πίσω στο σπίτι του να παίρνει και λίγο από τον προορισμό που ήρθε μαζί του για να επιθυμεί να επιστρέψει πίσω. Δημιουργούμε δηλαδή επαναλαμβανόμενους επισκέπτες. Γι' αυτό ξεκίνησα να μετατρέψω την πόλη μου στην πόλη των μνημείων, των πάρκων και των σημείων αναφοράς. Γι' αυτό είδατε πάρκα γλυπτικής, γι' αυτό υπήρχαν παραλιακά μέτωπα, υποβρυχία μουσεία, γλυπτά πλατείες παντού, δεντροφυτεύσεις, σημεία για φωτογράφηση όπως τα έλαβα για Άνναπα και πάρα πολλά άλλα. Όμως πρώτα έπρεπε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το σπίτι μας. Το νοικοκύρεμα δηλαδή του Δημαρχείου ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί? Ήταν δύσκολο οικονομικά το Δημαρχείο, ήθελε νοικοκύρεμα και όταν πας να κάνεις τομές, αλλαγές και να κόψεις το περιττολίπος, να το πω έτσι, υπάρχουν αντιδράσεις. Ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανα ήταν να μεταφέρουμε τη διαχείριση των κρεβατιών, των παραλίων, από τους ιδιώτες στο Δήμο. Ένας τζίρος περίπου 4 εκατομμυρίων ευρώ. Καταλαβαίνετε τι έγινε όταν μπήκαμε μπροστά να φέρουμε τις παραλίες στο Δήμο. Μάλιστα η απόφαση ήταν τότε και 5-4 από το Δημοτικό Συμβούλιο. Πολλές πιέσεις, απειλές, αγωγές, πολύ δύσκολη περίοδος, που επηρέασε αρκετά και την οικογένεια μου, που ξέρεις πάντα να κάνεις κάτι σαν δήμαρχος ή κάπου ηγείσαι και στο τέλος κάποιοι τα βάζουν με την ίδια σου οικογένεια που εγώ δεν θα το έκανα ποτέ. Ναι. Αλλά βγήκαμε μπροστά, τα πήραμε, μάλιστα είχε και ο πατέρας μου κρεβατάκι. Ο πατέρας μου ήταν κάτοχος Θυμάμαι, ναι, σωστά τώρα. Σιγά σιγά όμως σχεδιάσαμε, φτιάξαμε το Δημαρχείο, βελτιώσαμε τα οικονομικά του, είχαμε δηλαδή μια καλή βάση να πατήσουμε και μετά πήγα και διεκδίκησα έργα υποδομών. Λύσαμε το πρόβλημα της Μαρίνας Αγίας Άνναπας και κατασκευάσαμε. Παραλιακό μέτωπο. Έτρεξα τότε με τον Μακαρίδη τον Χάσικο, ήταν αμέσως μετά το κούρεμα. Δεν έμπαιναν έργα στους προϋπολογισμούς, γιατί είχαμε να μπει. Και μάλιστα με κάποιες αποβάθρες έτσι πάρα πολύ ωραίες. Πάρκο γλυπτικής. Τρέξαμε, το κάναμε. Περισσότερες από τις ιδέες, έτσι να το πω, δεν είναι δικές μου, είναι πολιτών, φίλων, συνεργατών. Ακούω. Είναι μια διαφορά που θεωρώ έχω από πολλούς σε όσους πολιτεύονται. Έχουμε πάρα πολλές ιδέες από τον κόσμο μας, όχι μόνο στην Αγία Άννα, από ολόκληρη την επαρχία. Είμαι σίγουρος ότι θα ρωτήσουμε στο Παραλίμνη την νεολαία για παράδειγμα. Πέστε μας 10 ιδέες να κάνουμε για να επεκτείνουμε την τουριστική περίοδο ή να κάνουμε κάποια σημεία αναφοράς. Θα σου βρουν 110. Είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε πάρα πολλές ιδέες. Το ίδιο παντού υπάρχει, αξιοποιάς τον κόσμο, τη δυναμική του κόσμου. Τη δυναμική που υπάρχει ακριβώς, διότι και να τους κάνεις να δουλέψουν και αυτοί μαζί σου, να είναι μέρος της λύσης, όχι το πρόβλημα. Αν έρθει ο δημότης, ο πολίτης, να σου κάνει μία νησί, μια φορά, 2 φορές, 3 φορές και εσύ δεν τον ακούσεις ή δεν το απαντάς στο τηλέφωνο, δεν θα ξανασχοληθεί. Ναι. Και χάνουν και οι δύο.
Μάλιστα εφάρμοσα τότε και το θεσμό του συμμετοχικού προϋπολογισμού στο Δήμο, όπου έναν ποσό το χρόνο έστελναν προτάσεις οι δημότες και τα οργανωμένα σύνολα για το πού θα επενδυθούν αυτά τα λεφτά, μέχρι 50.000 προτάσεις. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε δημιουργήσει το γήπεδο ξυλορακέτας. Ένα σπορ, ένα χόμπι το οποίο έχει αρκετόν κόσμο που το ακολουθεί. Στέγαστρο στο δημοτικό, αναγνωστήρια. Η νεολαία ήρθε με πρόταση τότε να ντύσει τα παγκάκια στο παραλιακό με ψηφιδωτό. Καλύπταμε το κόστος εμείς, αλλά αυτός που έκανε την πρόταση τον είχαμε να το τρέχει για εμάς. Έτσι δημιουργούσαμε μαζί. Πολιτισμός. Αναβαθμίσαμε τα πολιτιστικά μας. Χωρίς πολιτισμό δεν μπορείς να έχεις τουρισμό και πρέπει να το καταλάβουμε. Κάναμε και εκεί αρκετές τομές αλλαγές, αναβαθμίσαμε τα φεστιβάλ και είναι και ένα παράδειγμα τι μπορεί να γίνει και σε άλλες περιοχές. Πρωταράς για παράδειγμα. Θα μπορούσε στην περιοχή της Περνέρας να γίνεται ένα φεστιβάλ παρόμοιο με το Μεσαιωνικό φεστιβάλ. Όχι το Μεσαιωνικό, όχι αντιγραφή. Κάτι άλλο. Ναι. Με βάση την παράδοση και τις ρίζες που ακολουθεί ο τόπος. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να είναι παράδοση, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Αλλά είμαι σίγουρος, αν ρωτήσουμε τώρα π.χ. την νεολαία του Παραλιμνίου, όπως είπες πριν, ή κάποιους που ασχολούνται με πολιτισμό, και τους δημότες, ναι. θα έρθουν 10 ιδέες να επιλέξεις την Ελλάδα. Το ίδιο και στη Σωτήρα, και στο Φέρναρος. Σκεφτείς μια εβδομάδα τώρα ένα φεστιβάλ προς το τέλος του χρόνου να γίνεται στην Περνέρα, πόσο θα βοηθήσει μια περιοχή. Επομένως, δούλεψα και μαζί με τους δημότες. Μάλιστα. Και στο Υπουργείο ήρθαν πολλές ιδέες, πολλές εισηγήσεις από κόσμο, από λειτουργούς και τους τα αναγνώριζα. Αν είχε ένα πράγμα που πάντα έκανα, τα αναγνώριζα. Γιατί να αναγνωρίζεις τον προηγούμενο σε τιμά πολύ. Όταν πήγα στο Υπουργείο, έκλεισα τη συμφωνία για την αναβάθμιση της ανάπλασης στο λιμάνι Λάρνακας και τη Μαρίνα Λάρνακας. Ναι. Τότε τηλεφώνησα της τέως Υπουργού, της Βασιλικής Αναστασιάδου, που θα υπογράψουμε, θέλω να έρθεις. Και η Βασιλική μου είπε ευχαριστώ, της λέω παιδί μου ευχαριστής. Μου είπε, ξέρεις, που με θυμήθηκες. Της λέω, μα δεν είμαι εγώ που το έκανα. Εγώ μπήκα στο τέλος, κλείσαμε τη συμφωνία, αλλά η συμφωνία, η διαδικασία όλη την ξεκίνησαν οι προηγούμενοι δύο υπουργοί, ο Μάριος Δημητρέας και η Βασιλική Αναστασιάδου. Οφείλω να τους τα αναγνωρίζω. Σωστό. Όχι όταν έρθουμε εμείς σε μια επιτυχία να θυμόμαστε μόνο τον εαυτό μας και να ξεχνούμε αυτούς που έχουν. Και να καρποθείς εσύ. Που είχαν την ιδέα ή που ξεκίνησαν κάτι που το έτρεξαν επειδή δεν κατάφεραν να το υλοποιήσουν 100%. Και προσπαθώ πάντα να το κάνω αυτό. Καμιά φορά μπορεί να ξεχνιόμαστε, αλλά θεωρώ ότι 98%-95% το. Όταν είναι μέσα στο μυαλό σου, τουλάχιστον ξέρεις, προσπαθείς να το συνεχώς να το επιθυμίζεις ουσιαστικά στον εαυτό σου ότι είναι σημαντικό να δίνεις την αναγνωρισιμότητα ακόμα και στους δημότες, στον κόσμο ή και στους προηγούμενους οι οποίοι ήταν σε σένα. Ισχύει η φράση που ακούστηκε ότι ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Νίκος Αναστασιάδης, είχε αναφέρει σε σένα ότι χρειάζομαι έναν doer στα αγγλικά. Doer, έναν άνθρωπο ο οποίος πραγματιστής, ένας άνθρωπος, ένας ο οποίος υλοποιεί καταστάσεις. Ισχύει αυτή η φράση για σένα? Ναι, ισχύει. Ναι. Δεν ξέρω που το έμαθες, αλλά ισχύει. Ο πρόεδρος με πήρε Κυριακή. Ναι. Κατά τις 10-10.30 το πρωί, εγώ δεν γνώριζα τίποτα. Απάντησα το τηλέφωνο, μου είπε «Γεια σου Γιάννη, μου θέλω να σε φέρω υπουργό μεταφορών». Μου είπε, εγώ στη σύγχυση αρχικά δεν το απάντησα και προσπαθούσε να με πείσει να έρθω. Πάνω στη συζήτηση μου λέει «Ξέρεις, θέλω έναν doer». Και το δεύτερο πράγμα που μου είπε, το οποίο τίμησε ιδιαίτερα, μου είπε θέλω ότι έκανες στην Αγία Νάπα να κάνεις και σε ολοκλήρη την Κύπρο. Και εκεί αμέσως του είπα βεβαίως θα έρθω πρόεδρε και το ανακοίνωσε εκείνη την ώρα. Δεν υπήρχε δηλαδή, δεν το γνώριζα από πριν, δεν είχα ιδέα. Αλλά ισχύει η φράση και ξεκίνησε μια πορεία διαφορετική. Το είδα ότι εκτός ότι θα πήγαινα και σε μια θέση στην οποία θα μπορούσα και πάλι να βοηθήσω ολόκληρη την επαρχία και έτσι έκανα. Βοήθησα κάθε δήμο, κάθε κοινότητα ξεχωριστά, με χορηγίες, με έργα, πάρα πολλά πράγματα και να αποδείξω ότι μπορεί και κάποιος από την επαρχία μας να ηγηθεί ενός Υπουργείου με επιτυχία. Δηλαδή οι προκλήσεις ήταν πάρα πολλές. Δεν είχαμε υπουργό
από την επαρχία μας, τουλάχιστον τα τελευταία 40 χρόνια. Έτσι το είδα και σαν πρόκληση, αλλά και σαν ευκαιρία να βοηθήσω την επαρχία. Για παράδειγμα, ο δρόμος Δερίνιας-Σωτήρας. Τον υπογράψαμε, τον προκηρύξαμε, τον υπογράψαμε και ξεκινήσαμε το έργο. Το μεγαλύτερο έργο του Υπουργείου Μεταφορών στην επαρχία Αμοχώστου. Τον περιμέναν οι άνθρωποι εδώ και 35-40 χρόνια. Ναι. Κάπαρη στον Πρωταρά. Όχι μόνο τον προκηρύξαμε και τον ξεκινήσαμε, αλλάξαμε και το υλικό για να φαίνεται πιο όμορφος ο Κάπαρης. Δεν υπάρχει αυτή η στερεότυπη πλάκα, η γκρίζα. Είναι κάτι πιο όμορφο, κάτι πιο ωραίο. Και έχει αναβαθμιστεί μια περιοχή του Πρωταρά, η οποία ήταν αρκετά υποβαθμισμένη. Έγκρινα να δημιουργηθεί αγκυροβόλιο στη Μαρίνα του Πρωταρά, ώστε όταν ολοκληρωθούν τα έργα να την προσεγγίζουν κουραζιερόπλοια. Το ίδιο και στη Μαρίνα της Αγίας Νάπας. Χορηγίες σε όλους, στη Σωτήρα, στο Λιοπέτρι, στην Αχερίτου, ο δρόμος της Αγίας Ειρήνης, ένα έργο το οποίο το περιμένα χρόνια με χορηγία του Υπουργείου Μεταφορών ξεκινά. Στο Φρέναρος είδαν αρκετές αλλαγές. Αρκετά εκατομμύρια για επιστρώσεις του οδικού δικτύου, ιδιαίτερα εκεί που είχαν ζημιές του αποχετευτικού. Στο Φρέναρος και στην Αχερίτου, μάλιστα, ξεκινήσαμε το πρόγραμμα μεταφοράς μαθητών δημοτικού από σπίτι σε σπίτι. Κάθε πρωί, λεωφορείο, πηγαίνει από σπίτι σε σπίτι, από πόρτα σε πόρτα, παίρνει τα παιδιά, τα μεταφέρει στο σχολείο και τα επιστρέφει πίσω. Και προωθήσαμε πολλά πράγματα σε αυτή την πορεία και το αναγνωρίζουν όλοι οι κοινοτάρχες, δημάρχοι. Όλη η επαρχία το αναγνωρίζει, το βλέπω τώρα που περπατώ στον κόσμο, που συζητώ. Υπάρχει μια αναγνώριση στο πρόσωπό σου με βάση την υπουργική σου θητεία. Η οποία υπουργική σου θητεία, να αναφέρω ότι πέρασε και από ένα δύσκολο κομμάτι που ονομάζεται COVID-19. Σίγουρα η πιο δύσκολη περίοδος στην πορεία μου μέχρι σήμερα ήταν ο κορονοϊός. Ιδιαίτερα στο Υπουργείο. Πρώτη πιο δύσκολη ήταν τα κρεβατάκια, αυτά που έγιναν, αλλά στην Αγία Νάπα, αλλά ο κορονοϊός ήταν κάτι το οποίο γίνεται μια φορά στη ζωή σου, μπορώ να το πω έτσι. Έγινα ο πρώτος υπουργός που υπόγραψα διάταγμα και έκλεισα τον εναέριο χώρο της Κύπρου ουσιαστικά. Όμως μετά ανάλαβα την ευθύνη της επιχείρησης επαναπατρισμού μέσω αυλωμένων πτήσεων με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Ήμουν το άτομο που ήμουν υπεύθυνος να επαναπατρίσω μετά που κλείσαμε τα αεροδρόμια τον κόσμο όλων στην Κύπρο. Ξέρετε, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Φέραμε περίπου 20-22.000 πολίτες, οι 13.000 από αυτούς την περίοδο που ήταν όλα κλειστά. Και μαζί με τους συνεργάτες μου, γιατί πάντα χωρίς κανένας δεν μπορεί να κάνει οτιδήποτε μόνος του, είχα μια εξαιρετική ομάδα συνεργατών, έναν εξαιρετικό γενικό διευθυντή, συμβούλους συνεργάτες, λειτουργούς του Υπουργείου, να τους λες μείνετε σπίτι σας, δεν είναι για να έρθετε δουλειά και να μου λένε όχι θέλουμε να έρθουμε να βοηθήσουμε. Να μετακομίσαμε εκεί στο κέντρο Ζήνο στη Λάρνακα, που είναι του Υπουργείου Μεταφορών. Και στήσαμε ολόκληρη αυτή την επιχείρηση επαναπατρισμού. Περάσαμε πολύ έτσι δύσκολες και ιδιαίτερες στιγμές, αλλά χαίρομαι σήμερα όταν περπατώ ή όταν επισκέπτομαι μέρη σε ολόκληρη την Κύπρο. Είναι ψηλές οι πιθανότητες που θα έρθει κάποιος να μου πει: ξέρεις, έφερες την κόρη μου, το γιο μου, χθες ήμουν κάπου. Ήρθε κάποιος να με πάρει με το αυτοκίνητο. Δεν μπορούσε μάλλον ένας φίλος μου να έρθει, ήμουν κάπου, ήρθε να με πάρει, έστειλε κάποιον άλλο να με μεταφέρει. Και μου λέει ο άνθρωπος: ξέρεις, μου λέει, έχω παντρευτεί, λόγω σου εσένα, μου λέει. Σοβαρά μιλάς. Μου λέει, αποκλείστηκα με τη σύζυγο, τη μελλοντική σύζυγο. Κάπου σε ένα μέρος. Όταν ήταν ο κορονοϊός, ο ένας εκ των δύο από το εξωτερικό, δεν μπορούσαν να έρθουν. Κατάλαβες τι δυσκολίες υπήρχαν. Καταφέραμε, τους φέραμε πίσω, ενώθηκαν το ζευγάρι και σήμερα, ξέρεις, έχω μια ωραία πορεία. Όταν τα ακούς αυτά, βεβαίως, είναι μια ωραία ιστορία. Νιώθω ότι πρόσφερα στα δύσκολα. Ναι. Είναι σημαντικό, στα δύσκολα να έχεις άτομα να βγαίνουν μπροστά, να μην φοβούνται να πάρουν αποφάσεις, να μην είναι ευθυνόφοβοι. Και ένας από τους που είχαμε ήταν και αυτός. Και πάλι αναγνώρισα όσους ήταν μαζί μου, όσους δούλεψαν μαζί μου, είτε ήταν του Υπουργείου μου, είτε ήταν της πολιτικής άμυνας, είτε ήταν του αεροδρομίου, είτε της πολιτικής άμυνας, του Τμήματος Οδικών Μεταφορών, του Υπουργείου Υγείας, του Υπουργείου Τουρισμού. Όλοι αυτοί δούλεψαν και βάλαν ώρες
Μετά όλους τους είχα δώσει ένα τιμητικό δίπλωμα γιατί ήρθαν και προσφέρα. Η αναγνώριση που λέγαμε πριν. Βεβαίως, η αναγνώριση, ναι. Και μάλιστα αρκετούς από τους λειτουργούς τους έδωσα και επιστολή, συστατική επιστολή, αυτοί που θέλουν να αρχόντουν δουλειά να βοηθήσουν, που δεν φοβηθήκαν τον κορονοϊό. Ναι, ναι. Το ίδιο και εκείνοι. Και μετά όμως, όταν τελειώσαμε τους επαναπατρισμούς, το οποίο ξέρετε ήταν ένα πανεπιστήμιο, δεν νομίζω να ξαναζήσω έτσι στιγμές. Μετά το είδαμε σαν ευκαιρία να ανοίξουμε τα αεροδρόμια και να αποκτήσουμε ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Πήγα στον πρόεδρο τότε, του είπα: ξέρεις, θα ετοιμάσω ένα σχέδιο δράσης. Ο στόχος είναι τώρα που είναι καθυλωμένα τα αεροπλάνα στην Ευρώπη, εμείς να ανοίξουμε πρώτοι για να αποκτήσουμε ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και να προσελκύσουμε αερογραμμές. Μπορεί να είχα ζημιά οι αεροπορικές, αλλά προτιμούν να έχουν ζημιά και να πετούν τα αεροπλάνα παρά να καθυλωμένα. Ναι, σωστό. Η στασιμότητα βοηθάει. Έτσι, ετοιμάσαμε ένα σχέδιο δράσης επανέναρξης των πτήσεων, το οποίο είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που είχε κατηγορίες χωρών, κόκκινες, πράσινες, πορτοκαλιές, αν θυμάστε. Είμαστε οι πρώτοι που χτίσαμε ένα σύστημα το οποίο κάναμε τεστ PCR στα αεροδρόμια. Είμαστε οι πρώτοι στην Ευρώπη που εφάρμοσαν την ηλεκτρονική κάρτα επιβάτη, το Cyprus Flight Pass. Τότε πήγα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ζήτησα να έχουμε έναν κοινό και δεν πετυχαίναμε να συντονιστούμε. Έτσι, εμείς το προχωρήσαμε, γι' αυτό και ονομάστηκε Cyprus Flight Pass και όχι PLF που το είχαν οι άλλοι, γιατί το PLF ήρθε 6-7-8 μήνες μετά. Και λόγω αυτού της κίνησης, πείσαμε αεροπορικές να έρθουν στην Κύπρο, όπως η Wizz, η οποία ενίσχυσε τη βάση της. Αεροπορικές όπως η Ryanair τότε φέραν και άλλα αεροπλάνα, ενισχύσαν τη βάση τους και ανοίξαμε και ήρθαν και άλλες αεροπορικές εταιρείες. Και επειδή είχαν αρκετή ψηλή πληρότητα, είδαμε ότι τουλάχιστον η περσινή τουριστική περίοδος ήταν πάρα πολύ καλή. Ήταν η καλύτερη τουριστική περίοδος που είχαμε ποτέ, αν θυμάμαι καλά. Και ένας από τους λόγους είναι το άνοιγμα, το επιτυχημένο άνοιγμα που κάναμε μετά τον κορονοϊό. Διότι ήρθαν εταιρείες και τους πείσαμε ότι η Κύπρος μπορεί να είναι ένας κερδοφόρος προορισμός για αυτούς και τα συνοδεύσαμε φυσικά και με σχέδια κινήτρων και με πάρα πολλά άλλα. Επομένως, κλείσαμε τα αεροδρόμια, μετά τα ξανανοίξαμε με επιτυχία, πολύ σημαντικό. Αλλά και ένα άλλο πράγμα το οποίο πέτυχα στο Υπουργείο είναι ότι μεγάλα έργα, μεγαλεπίβολα, πολυαναμενόμενα εδώ και δεκαετίες, σε όλη την Κύπρο, είναι υποκατασκευή σήμερα. Δηλαδή, το μουσείο στη Λευκοσία. Ένα μουσείο που θα είναι ίσως το καλύτερο μουσείο της Μεσογείου. Ο δρόμος Πόλης Πάφου είναι υποκατασκευή. Ο Λεμεσούς Αϊτάς στη Λεμεσό. Αστρομερίτη Ευρύχου στη Λευκοσία και το Παλαιχώρι Λευκοσία. Το Σωτήρα Δερίνια στην επαρχία μας. Το Λάρνακα Δεκέλια. Αναβαθμίσαμε μουσεία. Εφάρμοσα, διότι είχα το αρχαιοτήτων το οποίο το θεωρούσα πρόκληση και επειδή είμαι άνθρωπος του τουρισμού, είχα μια ιδιαίτερη αδυναμία του τμήματος αρχαιοτήτων. Προώθησα και αλλάξαμε νομοθεσίες και σήμερα υπάρχει ελεύθερη είσοδος σε όλα τα μουσεία μας στην Κύπρο, που είναι κάτω από το τμήμα αρχαιοτήτων. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Κάναμε αλλαγές δηλαδή τομές σε όλο το Υπουργείο και κάτι άλλο σημαντικό, θέμα οδικής ασφάλειας. Είχαμε τη μεγαλύτερη μείωση ποσοστία σε θανατηφόρα. Τα 3 χρόνια που ήμουν υπουργός, το ανακοίνωσε προχθές η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Κάτι το οποίο χρειάστηκε πάλι πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ δύσκολες αποφάσεις. Θα τα βάζεις με τον κόσμο τότε για να πάρεις κάποιες αποφάσεις για την οδική ασφάλεια. Αρκετά χρόνια ακούμε τη φράση «η αμόχωστος, η επαρχία Μοχώστου, τα κοκκινοχώρια». Είναι ο φτωχός συγγενής. Έμεινε αυτή η φράση. Ισχύει, δεν ισχύει, αλλά αν ισχύει θέλω να πεις πώς μπορεί, με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ακούσω από κάποιον ο οποίος διεκδικεί μια θέση του Περιφερειάρχη της Αμοχώστου, πώς μπορεί να αλλάξει σε θετικό πρόσημο. Καταρχήν να πούμε, με βάση και την εμπειρία που έχω, τόσο σαν δήμαρχος όσο και σαν υπουργός, ό,τι διεκδικήσεις θα πάρεις. Αν υπάρχει άτομο να ηγηθεί, να διεκδικήσει, να τρέξει, να οριμάσει έργα και καταφέρει να
να ενώσει, να διεκδικήσει έτσι δυναμικά αρκετά πράγματα, τότε θα πετύχει αρκετά πράγματα για τον τόπο του, για την επαρχία του, για την πόλη του. Είναι δεδομένο ότι η επαρχία Μοχώστου ήταν αδικημένη. Και μάλιστα εγώ ήμουν μέσα στους δημιουργούς τότε, ιδρυτές μάλλον, του ΤΕΒΕΑ, τότε σαν Δημοτικός Σύμβουλος, μετά σαν Δήμαρχος, γιατί είχαμε θέσει ως στόχο μας να τρέξουμε να αποκαταστήσουμε αυτές τις αδικίες. Και το πράξαμε. Δηλαδή, εκεί που είχαμε 2-3 εκατομμύρια στον προϋπολογισμό τον χρόνο για έργα στην επαρχία, ενώ για παράδειγμα η Λευκοσία είχε 160-180, η Λάρνακα και η Πάφος από 60, τρέξαμε και πετύχαμε αρκετά πράγματα. Οργανωθήκαμε, διεκδικήσαμε όλοι μαζί. Για παράδειγμα, το κτηματολόγιο, η πολεοδομία, τα δικαστήρια, η αστυνομική διεύθυνση, έργα επαρχιακά. Ήρθα στην επαρχία. Ήμουν μέρος της πρωτοβουλίας αυτής. Πήγαινα μαζί με τον Δήμαρχο του Παραλιμνίου να διεκδικήσω να έρθουν αστικά δικαστήρια, να δημιουργηθούν αστικά δικαστήρια στο Παραλίμνη. Πηγαίναμε όλοι μαζί να διεκδικήσουμε να λυθούν τα προβλήματα για την Μαρίνα της Αγίας Νάπας για να προχωρήσει η κατασκευή. Όπως πηγαίναμε όλοι μαζί για να φωνάξουμε για τη δημιουργία της Μαρίνας του Προδαρά. Αυτό πέτυχε. Χαρακτηριστικό όμως, το 2015 όταν ήρθε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να εξαγγείλει έργα, να το πω στην Κυπριακή, είναι περιπέζαμε το. Γιατί δεν είχαμε έργα όρημα. Ο πρόεδρος είπε μετά την κρίση, μετά το κούρεμα, βγήκε έξω, ανακοίνωσε εκατοντάδες εκατομμύρια σε έργα υποδομής και πήγαμε όλοι μας, όλη η επαρχία τότε, ζητήσαμε αρκετά έργα μάλλον, τα οποία το 90% δεν υπήρχε ένα όρημα, δεν υπήρχε ένα αδειοδότηση, δεν ήταν στο στάδιο της προσφοροδότησης. Σιγά σιγά όμως το οριμάσαμε, όλη η επαρχία προχώρησαν αρκετά. Πριν 2 χρόνια, όταν ήμουν στο Υπουργείο, εκπροσώπησα την Υπουργό Εμπορίου στη Γενική Συνέλευση του Επιμελητηρίου Λεμεσού. Και ο πρόεδρος, στην ομιλία του, μου έκανε παράπονο ότι η Λεμεσός ήταν τρίτη και η Αμόχωστος πρώτη σε έργα ανακάτοικο. Αν βρεις τον Εξάντα που υπήρχε, το είχε η Προεδρία επί Αναστασιάδη, Δεκέμβριο του 2022, το μεγαλύτερο ποσό ανακάτοικο σε έργα το είχε η Ελεύθερη Αμόχωστος. Αυτό σημαίνει ότι ξεκινήσαμε από κάπου, το βελτιώσαμε, αλλά δεν πήγαμε εκεί που θέλουμε ακόμα. Ακόμα μια παράδειγμα, ναι. Μου επιτρέπεις. Θα μπορεί κάποιος, ένας δημότης τώρα, ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθεί το βίντεο να πει ποια έργα, γιατί δεν έχουν δει τα έργα, δεν έχουμε δει τα έργα. Ούτε καν, ίσως κάποια έργα σε χαρτιά, κάποια έργα δεν φαίνονται όμως ότι θα γίνει κάτι. Έχουμε ακούσει πολλές φορές, αλλά δεν έχουμε δει κάτι το... Έργα έχουν γίνει, πρέπει να βρούμε φωτογραφίες πριν και μετά. Ναι. Άλλαξαν πολλά πράγματα, απλά ο κόσμος συνηθίζει και ξεχνά. Αν πάτε να δείτε τη Μακαρίου στην Αγία Νάπα, έργων πριν τον Αναστασιάδη, που κάποιοι είχαν και παράπονα, αν δείτε πώς ήταν πριν η λεωφόρος αυτή και πώς είναι σήμερα, παραλιακά μέτωπα. Θυμάστε πώς ήταν. Υπάρχει στην Αγία Νάπα, υπάρχει στον Προδαρά, ετοιμάζεται και ελπίζω να το πετύχουμε να πάμε μέχρι το Λεοπέτρι, ο ποτάμος του Λεοπετριού για αναβάθμιση του, οδικά δίκτυα, ποδηλατόδρομοι, πάρκα. Είναι πάρα πολύ δουλειά, αλλά ξέρεις, αυτό που κάναμε λάθος μέχρι σήμερα είναι ότι δεν διεκδικούσαμε έργα τα οποία θα φέρναν ολόχρονη ζωή και οικονομική δραστηριότητα στην επαρχία. Για παράδειγμα, ένα πανεπιστήμιο. Εγώ ήμουν από αυτούς που έτρεξα, προσπάθησα 2 φορές να δημιουργήσουμε πανεπιστήμιο. Τώρα είμαστε κοντά, υπόγραψε ο ιδιώτης, ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Για κάποιους λόγους δεν είναι του παρόντος, δεν προχώρησε. Υπάρχει ακόμα μια προσπάθεια, ελπίζω να πετύχει, αλλά ξαναλάβα μετά μια πρωτοβουλία να μαζέψουμε υπογραφές από όλη την επαρχία να πάμε, για να πάμε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και να πούμε η επαρχία θέλει πανεπιστήμιο. Πού θα είναι η τοποθεσία του δεν με ενδιαφέρει. Εγώ λέω ούτε στο Παραλίμνη ούτε στην Αγία Νάπα. Να είναι μέσα στην ενδοχώρα, να δώσουμε και ζωή μέσα. Ένα πανεπιστήμιο να το πετύχει να έχει 4, 5, 6.000 φοιτητές, θα αλλάξει πολλά η επαρχία και κοινωνικά και οικονομικά και πολιτιστικά. Θα είναι γι' αυτό και σε περίπτωση μου θα εκλεγώ,
θα αναλάβω μια πρωτοβουλία και θα την ονομάσω Πρωτοβουλία Αμόχωστος 55.000. Το 55.000 είναι οι κάτοικοι της επαρχίας Αμοχώστου σήμερα. Περίπου με την απογραφή είμαστε 55.000. Και να μαζέψουμε περιφερειάρχες, δημάρχοι, βουλευτές, φορείς και να πηγαίνουμε να διεκδικούμε. Όχι πολλά πράγματα, λίγα ή καλά. Το πανεπιστήμιο είναι από αυτά. Είναι μια πολιτική απόφαση που πρέπει να μπει, πρέπει να απαρθεί από την κυβέρνηση. Δοθήκαν εκατομμύρια σε άλλες επαρχίες. Το ΤΕΠΑΚ πήγε στην Πάφο, Αξίκ, στη Λάρνακα έχουν δώσει άλλα ανοίγει και εκεί πανεπιστημιακή σχολή. Ήρθε η σειρά της Αμοχώστου. Θα μας νιώσουν την άλλη μέρα ότι πιέζουμε. Το δεύτερο είναι ότι ποτέ στους σχεδιασμούς μας δεν διεκδικούσαμε οικονομική δραστηριότητα πέραν του real estate και του τουρισμού. Δηλαδή δεν έχουμε ένα χώρο να υπάρχουν γραφεία, να έρθουν πολυεθνικές εταιρείες να εγκατασταθούν στην επαρχία. Η Μαρίνα, για παράδειγμα, της Αγίας Νάπας και του Πρόταρα, κατά την άποψή μου, θα έπρεπε να είχε μέσα, να υποχρέωνε στον επενδυτή έναν ποσοστό του αυτό που θα χτίζε, της δόμησης, να πάει για γραφεία υπηρεσίες. Για να προσελκύσεις πολυεθνικές. Γιατί οι FX εταιρείες να είναι στη Λεμεσό και να μην είναι στην επαρχία Αμοχώστου. Γιατί οι ναυτιλιακές να είναι στη Λεμεσό και να μην είναι στη Αμοχώστου. Το λιμάνι Λάρνακας τώρα θα γίνει μια σημαντική ανάπλαση, αναβάθμιση. Θα μπει στον ανταγωνισμό. Δεν το διεκδικούσαμε. Επομένως, πανεπιστήμιο, κέντρα ερευνών, περιοχές που θα μπορούσαν να έρθουν εταιρείες. Ξέρεις, όταν ήμουν υπουργός μέχρι και του Elon Musk, είχα στείλει επιστολή να τον καλέσω να έρθει Κύπρο για να του πω ότι ξεκινώ την ηλεκτροκίνηση, κάτι το οποίο θεωρώ ήταν μέσα στις επιτυχίες μου. Κάναμε για πρώτη φορά την στρατηγική για την ηλεκτροκίνηση και να του πω, να τον ενημερώσω επίσης ότι ετοιμάζω νόμο για αυτόνομη οδήγηση και η Κύπρος είναι ο ιδανικός χώρος για αυτόν να έρθει να κάνει τις δοκιμές του. Ναι. Θα πρέπει να έκανα σαν το Φιδία, ίσως παραστέλα επιστολή, πρέπει να πάω έξω από το γραφείο του να περιμένω να το δω. Επομένως, χρειάζονται επιπρόσθετα πολλά πράγματα και όλα θα μπουν όταν υπάρχει όραμα. Γνωρίζω ότι είσαι λάτρης της ομαδικότητας. Αναφέρεσαι εσύ αρκετές φορές σε αυτή τη συνέντευξη στο κομμάτι του ότι πρέπει να δουλεύουν ομαδικά. Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος δουλεύει μόνος του και παίρνει μόνος του τις μεγάλες αποφάσεις. Πώς είναι ο Γιάννης Καρούσος τις ώρες όμως που είναι μόνος του, είτε είναι στο σπίτι, στο αυτοκίνητο, γενικά ή σε κάποια μέρη που εσύ περνάς ώρες μόνος σου, αν υπάρχουν στιγμές που να νιώθεις ότι δύσκολα τα πράγματα, νιώθεις ότι όλο αυτό το πάει να σε πλακώσουν τύχη, ας πούμε, να το νιώθεις αυτό το πράγμα, πώς αντιδράς σαν άνθρωπος, αν έχεις ευαισθησίες? Ευαισθησίες έχουν όλοι. Όποιος πει δεν έχει ευαισθησίες σημαίνει λεξίματα. Κάποιοι λίγες, κάποιοι πιο περισσότερες. Έχω κλάψει και σε χαρές και σε λύπες. Οι λύπες που έκλαψα ήταν που πέθανε η θεία μου η Μαργαρίτα και ο θείος μου ο γιατρός, ο Αντώνης ο Τσόκος, στην Αγία Νάπα. Έριξα κλάμα πολύ. Χαρές έκλαψα όταν γεννηθήκαν τα δύο μου παιδιά. Ήταν με Κεσσαριή που γέννησε η σύζυγός μου, τους είδα πρώτος και πάνω στη χαρά. Και έκλαψα και τη νύχτα που νίκησα τις εκλογές την πρώτη φορά το 2013. Επομένως, ναι, έχω και ευαισθησίες. Προσπαθώ να κρατήσω τις δυσκολίες και την πίεση εκτός του σπιτιού. Και αν θέλω να ξεσπάσω, να πω έτσι, ξέρεις, παίζω κιθάρα, μ' αρέσει η μουσική ροκ, τραμπς. Εξωγεί το Queen το t-shirt. Μπορεί να έχω ένα δωμάτιο στο σπίτι που είναι οι κιθάρες μου. Μπορεί να ξεκινήσω, μπορεί να παίζω κιθάρα για ώρες, να είμαι μέσα μέχρι να νιώσω ότι μπορώ να πάρω την Μαρία, να πάρω στη μοτοσυκλέτα να πάω έναν περίπατο. Είναι σημαντικό την πίεση και το στρες να μην το παίρνει σπίτι, για να μην το περάσει στη σύζυγο στα παιδιά. Φυσικά και η γυναίκα μου στέκεται πάντα δίπλα μου, είναι δυνατή, αντέχει και ένας από τους λόγους που θεωρώ πάω και καλά είναι η σύζυγός μου. Και πάντα προσπαθώ να βρω χρόνο για αυτούς. Είναι σημαντικό. Γιατί στην αρχή όταν ξεκίνησα να δημαρχεύω, δηλαδή ήμουν δήμαρχος,
κάπου πήγα να τους αμελήσω, ξέρεις, ασχολούμαι 24 ώρες το 24ωρο με το Δήμο και όχι με την οικογένεια. Κάποια στιγμή είπα, κάτσε, πού πας. Έχεις 2 παιδιά, πρέπει να μεγαλώσουν τα παιδιά, τι θα θυμούνται. Πρέπει να θυμούνται να έχουν και ωραίες εμπειρίες και αναμνήσεις. Γι' αυτό έχουν που όλα. Τώρα θα τους πάρω και εξωτερικό όταν μπορούμε να δουν εμπειρίες. Ξέρεις, το πιο σημαντικό, 2 πράγματα που μπορείς να κάνεις, να μάθεις τα παιδιά σου μάλλον, το ένα είναι να τους πάρεις ταξίδια. Είναι να τους ταξιδέψεις στην Κύπρο να δουν νέα μέρη, εμπειρίες, μουσεία, πολιτισμό, αυτά θα μείνουν. Το δεύτερο είναι, αντί να τους αγοράσεις ένα δώρο, να τους δώσεις τα λεφτά και να τους πηγαίνετε, δώστε τα σε ένα ίδρυμα ή κάντε κάπου δωρεά. Αυτά θα μείνουν στα παιδιά. Και είναι πράγμα που προσπαθώ να τα περάσω στα παιδιά μου. Αλλά δυσκολίες πολλές, σίγουρα, πίεση πολύ. Σκεφτείτε τον καιρό του κορονοϊού. Πήγαινα στο σπίτι και μου λέει η Μαρία, φτάνει, πρέπει να ξεκουραστείς. Πήγαινα σπίτι και τηλεφωνούσα σε όλους από το κινητό μου που μου στέλναν μηνύματα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είχα αυτόματο, περνάμε εκατοντάδες μηνύματα. Πολλές ερωτήσεις. Είχα το κινητό μου ή τους έλεγα στείλτε μου το κινητό σας και πήγαινα σπίτι μετά την τελευταία πτήση και τους τηλεφωνούσα όλους έναν προς έναν, φοιτητές, γονείς, παππούδες, γιαγιάδες, να τους πω μη φοβάστε, είμαι εγώ υπουργός, θα φέρουμε πίσω το παιδί σας, τον εγγονό σας, την εγγονή σας. Υπήρχαν περιπτώσεις που είχαν θέματα υγείας, ανθρώποι που έκοψαν έξω, χειρισμένοι, ταλαιπωρημένοι και έρχομαι σε επαφή μαζί τους για να τους ηρεμήσω, να νιώσουν και αυτή η ασφάλεια ότι το κράτος, ότι η χώρα είναι δίπλα τους. Και το πετύχαμε. Ένα από τα πράγματα τα οποία, ένα μάθημα που πήρα σαν δήμαρχος είναι ότι πρέπει να είσαι κοντά στον κόσμο. Και προσπάθησα να το υιοθετήσω και σαν υπουργός. Ναι. Και γι' αυτό με έβλεπες να ανεβαίνω στα λεωφορεία, να ανακαλύπτω. Θυμάμαι ακριβώς. Ναι, ήταν κάτι το πρωτοφανές. Όταν έστελνε κάποιος μια επιστολή στον υπουργό με έναν παράπονο, οι πιθανότητες να πάω εγώ να το εξετάσω ήταν μεγάλες. Αναλόγως το τι ήταν, πήγαινα εγώ ίδιος. Πρώτα απ' όλα για να στείλω ένα μήνυμα ότι ο υπουργός, η κυβέρνηση είναι κοντά σας. Και δεύτερον, να στείλουμε σε αυτούς που ήταν οι φταίχτες ότι παρακολουθούμε και για να πάσα στιγμή μπορεί ο υπουργός να κατεβεί. Στο τέλος, επειδή το Υπουργείο όλων των προσωπικών δούλεψε, είχαμε μια πετυχημένη πορεία. Όταν ολοκληρώθηκε η θητεία, δεν τους έφερα στο Υπουργείο να τους αποχαιρετήσω. Πήγα εγώ σε όλες τις επαρχίες, σε όλα τα τμήματα, φέραμε όλους τους εργαζόμενους και τους είπα ένα μεγάλο ευχαριστώ. Για να νιώσουν και αυτή την αναγνώριση. Επομένως, μαθαίνεις φυσικά και στη ζωή. Αλλάζεις, βελτιώνεις, λάθη όλοι έχουν κάνει. Ναι, βέβαια. Ουδής λάθος. Αν θα κάνεις πράγματα, θα κάνεις και λάθη. Το θέμα είναι να τα αναγνωρίζεις, να τα διορθώνεις και να βελτιώνεσαι στο μέλλον. Οι καιροί που ζούμε όμως, ξέρεις, πολλοί φοβούνται να πάρουν αποφάσεις, μήπως κάνουν λάθος, μήπως έχουν καμιά ευθύνη. Δεν φοβήθηκα ποτέ να πάρω αποφάσεις, ιδιαίτερα αν είναι για το δημόσιο συμφέρον. Και το έχω αποδείξει, οι ιστορίες είναι πάρα πολλές, μπορώ να μιλώ για ώρες για αυτά τα πράγματα. Είναι ευχάριστες ιστορίες. Και έχω και σκύλους σπιτινό που έχει στον Μάνο. Ναι. Η περιπάτη είναι αρκετή, ιδιαίτερα για να μειωθεί και το άγχος. Μαζί με τα παιδιά θα πάρουμε και τα σκυλιά. Ξέρεις, όταν ήμουν στην Αγία Παδήμαρχος είχα πρόγραμμα ευημερίας ζώων. Ναι. Όποιο ζώο βρισκόταν τραυματισμένο στα δημοτικά όρια του Δήμου Αγίας Νάπας, μπορούσε να το μεταφέρει οποιοσδήποτε εθελοντής, τουρίστας, κάτοικος σε κτηνίατρο και η περίθαψη θα καλύπτονταν από το Δήμο. Πολύ όμορφη. Είναι κάτι το οποίο θέλω να εφαρμόσω και στην περιφέρεια αν εκλεγώ. Μικρά πράγματα, αλλά πολύ σημαντικά για τους είναι αυτό ζώους. που σου είχα πει ότι στην αρχή θυμάμαι ακριβώς ότι τα μικρά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ ότι ξεκίνησες από τα μικρά και δεν περίμενες απλά τα μεγάλα να έρθουν σε 3-4-5 χρόνια. Δούλευες να οριμάσουν τα μεγάλα, αλλά παράλληλα δούλευες και θα χρησιμοποιούσα τη λέξη απασχολούσες τα μούμουε συνεχώς. Ότι η Αγία Νάπα κάνει αυτόν το μικρό πράγμα, κάνει αυτόν το μικρό. Και όλες αυτές οι δράσεις νομίζω είναι και που χτίσαν την Αγία Νάπα που γνωρίζουμε σήμερα, αλλά και τον άνθρωπο παύλα πολιτικό Γιάννη Καρούσου. Πάντα
πρέπει να ξεκινάς με τα early winners. Αυτά που είναι τα βραχυπρόθεσμα, αυτά που μπορείς να τα υλοποιήσεις πολύ σύντομα, Ναι. για να αποδείξεις και του κόσμου σου, τους πολίτες, ζήτησα την ψήφο των πολιτών. Και είπα ένα πρόγραμμα. Μάλιστα ανακοίνωσα τότε και πρόγραμμα 90 ημερών. Τους είπα τις πρώτες 90 μέρες να τι θα κάνω σαν δήμαρχος. Και το κάνω. Μετά πρέπει να βρούμε πράγματα να βελτιώσουμε τον τουρισμό μας, την εμπειρία του τουρίστα. Ξεκινήσαμε. Ακούσαμε και σιγά σιγά ξεκίνησε να δημιουργεί, όπως είπα, το πάρκο γλυπτικής, να κάνουμε γλυπτά, το θεσμό του πρεσβευτή του τουρισμού της Αγίας Νάπας. Ξέρεις τι σημαίνει να έρχεται κάποιος σε μια περιοχή, προς τον Πρωταρά, και επειδή ήρθε 20-30 φορές να τον καλεί ο δήμαρχος στο γραφείο του και να του πει σε διορίζω, σε κάνω πρεσβευτή του τουρισμού του Πρωταρά, Ναι, ναι. και να του βάζει για μετάλλιο. Άλλοι κλαίγαν τους, έφεραν στην Αγία Νάπα, περίπου 2.000 άτομα τους έχω χαρακτηρίσει, τους έχω τιμήσει με τον τίτλο του πρεσβευτή του τουρισμού της Αγίας Νάπας. Και στις χώρες τους συζητούν, μιλούν για την Αγία Νάπα. Αναφέρονται για την Αγία Νάπα, ναι. Ο ένας λέει του άλλου, και μάλιστα έτυχε να ήμουν Οξφόρδη μια φορά, στο κέντρο της Οξφόρδης, και κάποιος Άγγλος μου φωνάζει «Hey, Mr. Mayor, κύριε Δήμαρχε». Γυρίζω, μου λέει «Με θυμάσαι?» Του λέω «Συγγνώμη, όχι», του λέω. Μου λέει «Είμαι πρεσβευτής». Και μου λέει «Έλα, δεις τι κάνω». Μου λέει «Με έκανες πέρσι πρεσβευτή». Πήγαμε σε μια μπειραρία εκεί και αρνούσαν ποτά τον κόσμο, τους έλεγε ότι είναι πρεσβευτής της Αγίας Νάπας. Αυτές είναι μικρές αλλαγές, Ναι, ναι, που έχουν μεγάλη και σημασία. θετική επίδραση. Δεν γίνεται. Θα ήθελα να το εφαρμόσω το ίδιο και στην επαρχία. Ναι, ναι. Προφή της Ηλίας, για παράδειγμα. Μιας και είμαστε στον Πρωταρά. Δεν γίνεται να μην έχει ένα ασασέρ προφή της Ηλίας να βγαίνει ο κόσμος πάνω. Πρέπει να έχει 2.000 κόσμο κάθε απόγευμα για να ζήσει ένα από τα ωραιότερες δύσεις ναι. του ήλιου που υπάρχουν. Δεν πηγαίνει πολλοί κόσμος όμως. Και ένας από τους λόγους είναι το δίσκο της Ασκαλιάς. Στον Παρθενώνα στην Αθήνα και υπάρχει ασασέρ. Μπορούσαμε να έχουμε κάποια πράγματα εδώ. Ναι. Τρισδιάστατη τέχνη, 3D street art, δεντροφύτευση, ξέρεις, με δεντροφύτευση να κάνεις σκιασμένες διαδρομές κλειστές, να βάλεις χρώμα, εμπειρία. Φυσικά, αν τα αφήσουν κάποιοι επιχειρηματίες και κάποιοι κάτοικοι να μεγαλώσουν τα δέντρα, τότε θα γίνει κάτι εντυπωσιακό. Αλλά όταν υπάρχει το όραμα, μπορείς να κάνεις θαύματα. Όταν μπορείς να ονειρεύεσαι, μπορείς να κάνεις θαύματα. Οι ιδέες υπάρχουν πάρα πολλές. Το θέμα είναι να ακούμε. Ο κόσμος μας, βλέπω ιδιαίτερα στους νέους, αυτό με εντυπωσιάζει. Όταν συζητήσεις με νεολαία, καταλαβαίνεις την ανάγκη που έχουν, νιώθουν ότι είμαστε αδικημένοι σαν επαρχία, ότι δεν παίρνουμε αυτό που δικαιούμαστε, αλλά ξέρεις, δεν παραπονιούνται μόνο. Έχουν και προτάσεις. Έχουν δει. Έχουν εισηγήσεις. Αν δεν τους αγκαλιάσεις, να τους φέρεις κοντά, να δουλέψεις μαζί τους για να αλλάξεις αυτόν τον τόπο, θα τους κόψεις τα φτερά τους και τέλειωσε, χάθηκε και αυτή η γενιά. Επομένως, τώρα με την περιφέρεια είναι μια μοναδική ευκαιρία με τον επαρχιακό οργανισμό αυτοδιοίκησης, μία και μοναδική ευκαιρία για την επαρχία. Και αν ξεκινήσουμε σωστά, θα κάνουμε θαύματα για την επαρχία. Θα διεκδικήσουμε, θα κερδίσουμε, θα δώσουμε μάχες, θα κάνουμε εντομές και αλλαγές. Με πρώτον, όπως είπα, έναν πανεπιστήμιο το οποίο θεωρώ αρκετά εύκολο να το διεκδικήσουμε και να βοηθήσουμε και την ενδοχώρα σε πάρα πολλά θέματα και πράγματα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, χάρηκα την κουβέντα μας μαζί με τον Μάνο. Ναι, ήταν ένα όμορφο απόγευμα. Η αλήθεια είναι ότι μου έχεις δώσει αρκετές ολοκληρωμένες απαντήσεις, μου έχεις λύσει αρκετές απορίες, μάλιστα σε κάποια θέματα που ίσως είχα μια άλλη γνώμη. Με βάση τα λεγόμενά σου με βοήθησες να καταλάβω κάποια πράγματα. Όπως και να έχει, εγώ θα σου ευχηθώ κάθε καλό στις απερχόμενες εκλογές και γενικά στη ζωή σου, στην οικογένειά σου, πάντα με υγεία. Και θα κλείσουμε μια ερώτηση καθώς περπατούμε να φύγουμε. Θέλω σε παρακαλώ να πεις το αγαπημένο σου κομμάτι που παίζεις στην κιθάρα, ανέκαθεν, δηλαδή το νούμερο 1, και θέλω σε παρακαλώ να μου απαντήσεις
και ποια είναι η καλύτερη μπάντα ή τραγούδι ροκ στον κόσμο. Δύσκολα πράγματα. Ιδιαίτερα το δεύτερο. Κιθάρα παίζω πολύ το Nothing Else Matters. Το Metallica. Όποιος ξεκινήσει να μάθει κιθάρα είναι από τα πρώτα τραγούδια που μαθαίνει, αλλά είναι το άρπισμα, έχει αυτό που μου αρέσει στη ροκ μουσική, είναι και ένα αλλαγές, ξέρεις. Να πηγαίνεις από κλασική κιθάρα σε ηλεκτρική, κάτι πιο ακραίο, μετά να ερημά το τραγούδι. Και προσπαθώ πάντα να ανακαλύψω και νέες μουσικές, ιδιαίτερα εναλλακτικές. Ναι. Θα ακούσω και ρέγγε, θα ακούσω και ροκ, θα ακούσω και κάτι πιο ακραίο, αλλά πάντα θέλω να είναι μελωδικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια με ό,τι κάνεις.